Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη, 8 Φεβρουαρίου του 2023. Έχουμε σοβαρά θέματα, σοβαρότερα κατά την άποψή μου είναι ο σεισμός στην Συρία και στην Τουρκία. Έχουμε συλλέξει αρκετές πληροφορίες και από τις δύο περιοχές, νομίζω θα είναι και το τελευταίο θέμα μας που θα τα αναπτύξουμε και θα πούμε πράγματα που είναι χρήσιμα για να ξέρει ο κόσμος τι γίνεται. Να ξεκινήσουμε πάλι από την Ουκρανία. Στην Ουκρανία είδα 2-3 χάρτες επιχειρήσεων και διαπιστώνω ότι δύο πράγματα βασικά επιχειρησιακά, ότι οι Ρώσοι έχουν προχωρήσει στην επιχείρηση περικύκλωσης της πόλης Μπαχμούτ, δηλαδή έχουν φτάσει πολύ κοντά στο σημείο να την αποκλείσουν από όλους τους δρόμους από τους οποίους έρχεται η βοήθεια στην πόλη αυτή, είτε σε υποστήριξη είτε και ενισχύσεις και υποστήριξη είτε σε προσωπικό είτε σε πυρομαχικά, τρόφιμα κτλ. Από την άλλη πλευρά είδα ένα βίντεο που στην πόλη Βουλεντάρ, που είναι το δεύτερο μέτωπο, οι Ρώσοι δηλώνουν ότι έχουν θετικά, ο Σοϊγκού θα το δείτε μετά, ο Υπουργός Άμυνας, ότι οι εξελίξεις είναι θετικές για αυτούς. Είδα όμως ότι έχουν καταστραφεί στη Βουλεντάρ τουλάχιστον 2 φάλαγγες αρμάτων τεθωρακισμένων οχημάτων. Είδα που ένα πιθανόν μη επανδρωμένο αεροσκάφος έκανε βολή και κατέστρεψε ένα τεθωρακισμένο όχημα. Από ουκρανική πλευρά, επαναλαμβάνω, εκτιμώ ότι είναι έτσι, γιατί υπήρχε και μια λήψη από πολύ ψηλά, ήταν η πόλη Βουλεντάρ. Εκεί λοιπόν θα δούμε στη συνέχεια πράγματα για αυτό το θέμα. Επιχειρησιακά δεν έχουμε άλλο τίποτα. Έχουμε την επίσκεψη του Ζελένσκι στο Ηνωμένο Βασίλειο, στο Λονδίνο, όπου μίλησε και στο κοινοβούλιο εκεί, ζήτησε F-16, μίλησε για μια πορεία νίκης που θα κάνει και στη συνέχεια επιστρέφει θα επισκεφτεί τις Βρυξέλλες, όπου θα συμμετέχει στη Σύνοδο Κορυφής των Βρυξελών. Επίσης να πούμε ότι επισκέφθηκε σήμερα το Κίεβο ο Πιστόριος, ο νέος Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας, ο οποίος συναντήθηκε με τον ομόλογό του, με τον Ρεζνίκοφ, ακόμα εκεί είναι, ενώ προχθές είχε υποθεί ότι αντικαθίσταται, είναι ακόμα εκεί ο Ρεζνίκοφ. Μίλησαν για τα Λέοπαρτ, είπαν λοιπόν ότι θα στείλει μέσα μέχρι το Μάρτι τα 14 Λέοπαρτ 2 η Γερμανία. Επίσης, χθες είπαμε 175 Λέοπαρτ 1 γερμανικά, αλλά και από άλλες χώρες του ΝΑΤΟ και της Ευρώπης θα συγκεντρωθούν. Σήμερα μίλησε ο Πιστόριος για 100 Λέοπαρτ 1, τα οποία είναι από διάφορες χώρες της Ευρώπης. Εν πάση περιπτώσει, αυτά σε σχέση με να δούμε πώς σχολίασε πάλι στο πρώτο θέμα, είμαστε η Ζαχάροβα, αυτή την επίσκεψη του Ζελένσκι στις Βρυξέλλες. Λέει λοιπόν η Ζαχάροβα, το καθεστώς του Κιέβου βρίσκεται σε διαδικασία πολιτικής κατάρρευσης και αυτοκαταστροφής, αλλά η Δύση πρέπει να το πουλήσει ως επιτυχημένο έργο, δήλωσε η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας Ζαχάροβα στο ραδιόφωνο Σπούτνικ. Νωρίτερα, ο επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Σαρλ Μισελ κάλεσε τον Ζελένσκι να συμμετάσχει στη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία θα διεξαχθεί στις Βρυξέλλες αύριο 9 και μεθαύριο 10 Φεβρουαρίου. Για τις εξελίξεις αυτές η Ζαχάροβα είπε επιλέξει τα εξής. Αυτή είναι η ίδια στρατηγική. Δεν έχουν άλλη. Επιπλέον πρέπει να την δεκαπλασιάσουν. Επειδή απλώς υπάρχει μια πλήρης κατάρρευση στην πολιτική σφαίρα του Κιέβου, μάλλον δεν χρειάζεται να μιλήσουμε για την οικονομία. Το καθεστώς του Κιέβου καταστρέφει τους νόμους, αλλά κατά τη γνώμη μου αυτή είναι μια πραγματική πολιτική αποσύνθεση. Η αυτοκαταστροφή του καθεστώτος Κιέβου. Τα βλέπουμε όλα. Απόλυτα δικτατορικοί τρόποι, αλλά την ίδια στιγμή μεταξύ άλλων δεν τους παρέχεται ακόμα τίποτα και σε αυτήν την άσχημη δικτατορική λογική. Αυτό έχει φτάσει σε ένα απόλυτο αδιέξοδο. Αλλά στη Δύση πρέπει να προσποιηθείτε ότι διατηρείται μία κανονικότητα, είπε η Ζαχάροβα. Συνέκρινε τους εκπροσώπους του καθεστώτος του Κιέβου με μικρά τερατάκια, σε εισαγωγικά, συγκεντρωμένα σε ένα βάζο που καταβροχθίζει το ένα το άλλο. Αναφέρεται πιθανόν
Προφανώς δηλαδή στις τελευταίες ανακατατάξεις που γίνονται στο ιστορικό, στα σκάνδαλα της διαφθοράς και σε αυτά. Συνεχίζοντας είπε, και η Δύση χρειάζεται το λαό της, τους φορολογουμένους, το εκλογικό σώμα να το πουλήσει ως ενότητα σκέψεων, ως σημείο αναφοράς για την προώθηση μιας παγιωμένης δυτικής θέσης. Γι' αυτό τον σέρνουν από εδώ και από εκεί το Ζελένσκι. Τι σημαίνει αυτό? Μόνο ένα πράγμα, ότι το έργο από την άποψή τους ότι αυτή η κατάσταση πρέπει να διατηρηθεί, αν και δεν είναι βιώσιμο, πρέπει να το πουλήσουν στο εσωτερικό τους, να προσποιηθούν ότι δεν συμβαίνει τίποτα, ότι όλα είναι καλά, ότι όλα είναι υπό έλεγχο. Τώρα, ο Ζελένσκι, είπαμε, έχει ως στόχο να ξεκινήσουν εντός του 2023 οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Φιλοξενείται, είπαμε, στις Βρυξέλλες αύριο και μεθαύριο. Δεν υπάρχει κάποια υπόσχεση από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι θα ξεκινήσουν. Πάντως είναι ανοιχτή η πρόσκληση, αύριο θα το δούμε στις Βρυξέλλες. Αυτά είναι το πρώτο θέμα. Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα. Το δεύτερο θέμα έχει να κάνει με τον Σοϊγκού, ο οποίος δήλωσε για την κατάσταση. Έχει κάποιες δηλώσεις, θα τις σχολιάσουμε τώρα. Κλιμακώνεται ο πόλεμος στην Ουκρανία εξαιτίας της ανάμειξης του ΝΑΤΟ. Ο Σοϊγκού είναι ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Αποφασισμένη να εντείνει τις προσπάθειές της για την κατάληψη ολόκληρης της βιομηχανικής περιοχής του Ντομπάς, προτού φτάσουν στην Ουκρανία τα άρματα μάχης και άλλα βαριά όπλα που έχει προγραμματίσει να στείλει η Δύση, εμφανίζεται η Ρωσία, προειδοποιώντας ταυτόχρονα για τον αυξημένο κίνδυνο άμεσης σύγκρουσης της Ρωσίας με τον ΝΑΤΟ. Ο Σοϊγκού είπε, οι ΗΠΑ και οι σύμμαχοί τους προσπαθούν να παρατείνουν αυτή τη σύγκρουση όσο γίνεται περισσότερο. Αυτή τη δήλωση την έκανε στη διάρκεια τηλεδιάσκεψης με στρατιωτικούς αξιωματούχους και πρόσθεσε στη συνέχεια ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας. Για τον σκοπό αυτόν άρχισαν να προμηθεύουν βαρέα όπλα, ενθαρρύνοντας ανοιχτά την Ουκρανία να καταλάβει εδάφη μας. Στην πραγματικότητα αυτά τα βήματα οδηγούν τις χώρες στο ΝΑΤΟ στο να γίνουν μέρη της σύγκρουσης και θα μπορούσαν να προκαλέσουν απρόβλεπτη κλιμάκωση. Στις ίδιες δηλώσεις του εκτίμησε ότι οι επιθετικές επιχειρήσεις του ρωσικού στρατού στο ανατολικό μέτωπο, ιδιαίτερα δε στις πόλεις Μπαχμούτ και Βουλεντάρ, σημειώνουν πρόοδο. Στο σημείο αυτό να πούμε, στο Μπαχμούτ όντως διαπίστωσα σε δυτικό χάρτη καταστάσεως ότι έχουν κάνει προέλαση και προσπαθούν να κλείσουν όλους τους οδικούς άξονες να περικυκλώσουν τον Μπαχμούτ. Στο Βουλεντάρ όμως, στους χάρτες τους ίδιους δεν διαπίστωσα κάποια εδαφικά κέρδη των Ρώσων. Ίσα-ίσα από ένα βίντεο που κυκλοφόρησε σε ουκρανικό λογαριασμό είδα ότι υπήρχαν πλήγματα σε ρωσικά άρματα και δεν ήταν παιχνίδι ηλεκτρονικό, ήταν πραγματικό. Το λέω αυτό γιατί μερικές φορές υπάρχουν και φτιαχτά βίντεο. Αυτό ήταν πραγματικό, όσο μπόρεσα να καταλάβω. Μισθοφόροι της εταιρείας Wagner Group και μονάδες του τακτικού ρωσικού στρατού έχουν εξαπολύσει εδώ και μήνες επίθεση και πολιορκούν την πόλη Μπαχμούτ, η οποία βρίσκεται στην επαρχία Ντονέτσκ. Εδώ και περίπου ένα μήνα η ρωσική επίθεση έχει επεκταθεί σε μια γραμμή περίπου 250 χιλιόμετρων, φτάνει δηλαδή μέχρι το Βουλεντάρ, καθώς ο Βλαντιμίρ Πούτιν εμφανίζεται να ανυπομονεί για μια σημαντική, τουλάχιστον σε συμβολικό επίπεδο, επιτυχία εν ώψη της 24ης Φεβρουαρίου, που συμπληρώνεται ένας χρόνος από τότε που οι Ρώσοι έχουν εισβάλει στην Ουκρανία. Από την πλευρά της οι Ουκρανοί δηλώνουν, πρόκειται για το πιο φωνικό 24ωρο αυτό που πέρασε. Ενώ μένονται οι εχθροπραξίες στο ανατολικό μέτωπο, ο Ζελένσκι, είπαμε, θα παραστεί στις Βρυξέλλες. Σύμφωνα με το Ουκρανικό Γενικό Επιτελείο, το προηγούμενο 24ωρο ήταν το πιο φωνικό για τους Ρώσους από την έναρξη του πολέμου, αφού έχασαν 1.030 άνδρες στο τελευταίο κύμα των επιθέσεών τους. Το ίδιο 24ωρο, πάντα σύμφωνα με το Κίεβο, καταστράφηκαν 25 ρωσικά τάγκς. Πιθανότατα πρόκειται για το τάγκς για αυτά που είδα, ίσως. Η Μόσχα διαψεύδει ότι έχει τέτοιες τάξεις μεγέθους απώλειες, ενώ τα διεθνή πρακτορία μιλάνε για μεγάλη αιματοχυσία και από τις δύο πλευρές. Ο Ουκρανός διοικητής της Ανατολικής Επαρχίας Λουγκάνσκ, Σεργέι Χαντάλ, ανέφερε ότι οι Ρώσοι μεταφέρουν ενισχύσεις και πυρομαχικά, ετοιμάζοντας μεγάλη επίθεση, η οποία θα μπορούσε να εκδηλωθεί πριν τις 15 Φεβρουαρίου. Λοιπόν, αυτό ήταν το δεύτερο θέμα. Να πάμε στο τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα έχει να κάνει με μια δήλωση που έκανε ο Σόλτς, μιλώντας
στην Bundestag, στο Ομοσπονδιακό Κοινοβούλιο της Γερμανίας, στο Βερολίνο. Το ΝΑΤΟ δεν θα πρέπει σε καμιά περίπτωση να εμπλακεί σε απευθεία σύγκρουση με τη Ρωσία. Αυτός είναι η βασική επισήμανση που έκανε. Ο Πούτιν δεν θα πετύχει τους στόχους του, τόνισε ο καγκελάριος Όλαφ Σόλτς και προανήγγειλε νέες κυρώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε βάρος της Ρωσίας. Ο καγκελάριος υπεραμήθηκε των αποφάσεών του σχετικά με την παράδοση όπλων στην Ουκρανία και προειδοποίησε για το ενδεχόμενο διαγωνισμού πλειοδοσίας σε ό,τι αφορά τα αμυντικά μέσα που διαθέτουν οι σύμμαχοι στις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις. Τόνισε επίσης για μία ακόμα φορά ότι το ΝΑΤΟ δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να εμπλακεί σε απευθεία σύγκρουση με τη Ρωσία. Είπε επιλέξει ο Σόλτς. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα στηρίζει την Ουκρανία για όσο χρειαστεί. Ο Πούτιν δεν θα πετύχει τους στόχους του, ούτε στο πεδίο της μάχης, ούτε μέσω μιας υπαγορευμένης ειρήνης που θα επιβληθεί. Ως Ευρωπαϊκή Ένωση, στην επέτειο της έναρξης του πολέμου, θα ενισχύσουμε εκ νέου τις κυρώσεις βάρος της Ρωσίας, είπε ο καγκελάριος. Και απαντώντας δέχεται επικρίσεις και από το εσωτερικό της κυβέρνησης, δηλαδή από τους πράσινους και από τους φιλελεύθερους, αλλά και από διάφορους άλλους πολιτικούς κύκλους, ότι είναι διστακτικός, ότι άργησε, ότι και αυτό κατά την άποψή του δημιουργεί πρόβλημα στην ίδια τη Γερμανία. Κοιτάξτε λοιπόν τι απαντάει. Η Γερμανία είναι ένας από τους κύριους οικονομικούς υποστηρικτές του Κιέβου, αλλά και πολύ μπροστά στην προμήθεια όπλων και πυρομαχικών. Αυτό που βλάπτει τη συμμαχία, τη συνοχή μας, σημείωσε, είναι ένας δημόσιος διαγωνισμός πλειοδοσίας σε ό,τι αφορά τα όπλα, άρματα μάχης, υποβρύχια, μαχητικά αεροσκάφη. Ποιος θέλει τα περισσότερα, να στείλει τα περισσότερα, δήλωσε χαρακτηριστικά ο Όλαφ Σόλτς και με το βλέμμα στα σχόλια των κυβερνητικών εταίρων, των Πρασίνων και των Φιλελευθέρων, επέκρινε τις εσωτερικές πολιτικές δηλώσεις και την κριτική των εταίρων και των συμμάχων στη δημόσια σφαίρα. Οι παραφωνίες και οι εικασίες σχετικά με αντικρουόμενα συμφέροντα είναι χρήσιμες μόνο στο Βλαντιμίρ Πούτιν και στην προπαγάνδα του, δήλωσε ο Σόλτς και επανέλαβε αφενός ότι οι παραδόσεις όπλων στην Ουκρανία αποφασίζονται σε συντονισμό με τους συμμάχους και αφετέρους ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει το ΝΑΤΟ να εμπλακεί σε άμεση αντιπαράθεση με τη Ρωσία. Ο Γερμανός καγκελάριος διαβεβαίωσε και σήμερα από το βήμα της Bundestag την Ουκρανία για την αδιάσπαστη αλληλεγγύη της Γερμανίας και της Ευρώπης. Είπε, η Ουκρανία είναι κομμάτι της Ευρώπης, το μέλλον της βρίσκεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτή η υπόσχεση ισχύει, και διευκρίνησε ότι στο επικείμενο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο θα συγκρίνουμε τις θέσεις μας και θα χαράξουμε την μελλοντική μας πορεία. Ιδιαίτερα σημαντική επισήμανση θα είναι και η απευθείας ανταλλαγή απόψεων με τον πρόεδρο της Ουκρανίας, Βολοντιμίρ Ζελένσκι, ο οποίος θα είναι παρόν στη Σύνοδο Κορυφής, όπως είπαμε. Άρα βλέπουμε ότι υπάρχουν προβλήματα στο εσωτερικό της κυβέρνησης αλλά και της Γερμανίας και από την αντιπολίτευση, εναντίον κυρίως του Σόλτς, των σοσιαλδημοκρατικών, οι οποίοι, ξέρετε, υποστήριζαν τη λεγόμενη Ostpolitik, μέχρι να αλλάξουν και να πάνε 180 μοίρες και να στραφούν εναντίον της Ρωσίας. Υπήρχε μια αργοπορία που για αυτήν δέχεται κριτική τώρα ο Σόλτς. Λοιπόν, ένα πολύ σοβαρό θέμα, νομίζω ότι χθες ήδη το θίξαμε, είναι οι σχέσεις Αμερικής και Κίνας. Και εδώ μπαίνουμε σε ένα θέμα ειδικό που λίγοι το γνωρίζουν, ευτυχώς μας διαφωτίζει ο ίδιος ο Αμός Χοκστάιν. Προσέξτε τι λέει. Υψηλή παραμένει η εξάρτηση της εφοδιαστικής αλυσίδας των ΗΠΑ από την Κίνα. Η εξάρτηση των ΗΠΑ από βασικούς πόρους που διαθέτει ως επιτοπλίστων η Κίνα εγκυμονεί κινδύνους εάν το Πεκίνο αποφασίσει να χρησιμοποιήσει την κυριαρχία του στις πρώτες ύλες ως όπλο ενάντια στις ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ πρέπει να κινηθούν πάρα πολύ γρήγορα για να εξασφαλίσουν την αξιοπιστία της εφοδιαστικής τους αλυσίδας και την ανεξαρτησία τους από ανταγωνιστές όπως η Κίνα, παραδέχθηκε κορυφαίος σύμβουλος του Λευκού Οίκου. Κοιτάξτε, αυτή αποτελεί μια σημαντική ανησυχία για τη ΣΥΠΑ και νομίζω και για τον υπόλοιπο κόσμο. Καθώς προχωράμε σε ένα καθαρότερο, πιο πράσινο, ένα εντελώς νέο ενεργειακό σύστημα, πρέπει να διασφαλίσουμε ότι έχουμε μια διαφοροποιημένη αλυσίδα εφοδιασμού, δήλωσε ο ειδικός συντονιστής του Προέδρου των ΗΠΑ, Αμός Χοκστάιν, σε ζητήματα ενεργειακής ασφάλειας.
μιλώντας στο CNBC. Δεν μπορούμε να έχουμε μια αλυσίδα εφοδιασμού που να είναι συγκεντρωμένη σε οποιαδήποτε χώρα, ανεξαρτήτως του ποια χώρα είναι αυτή, είπε ο Hochstein. Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι από την διαδικασία εξόρυξης και διήλυσης μέχρι την κατασκευή των μπαταριών και των ανεμογεννητριών έχουμε ένα διαφοροποιημένο σύστημα για το οποίο μπορούμε να είμαστε καλά εφοδιασμένοι. Μόνο έτσι θα λειτουργήσει από οικονομική άποψη. Ερωτηθείς αν οι ΗΠΑ υστερούν σε αυτή την προσπάθεια, ο Hochstein, ο οποίος είχε υπηρετήσει επίσης την κυβέρνηση Ομπάμα ως υφυπουργός ενέργειας, είπε «Σίγουρα είμαστε πίσω, αλλά δεν είμαστε εκτός». Η Κίνα ελέγχει, προσέξτε, περίπου το 60% της παγκόσμιας παραγωγής ορυκτών και σπάνιων γεών, σύμφωνα με πρόσφατη έκθεση του Baker Institute for Public Policy του Πανεπιστημίου Rice. Αυτοί οι πόροι περιλαμβάνουν λίθιο, κοβάλτιο, νικέλιο, γραφίτι, μαγκάνιο και άλλα στοιχεία σπάνιων γεών ζωτικής σημασίας για την κατασκευή ηλεκτρικών οχημάτων, μπαταριών, υπολογιστών και οικιακών ειδών. Κάτι είπαμε χθες για την κυριαρχία στην ευρωπαϊκή αγορά της Κίνας για το θέμα αυτό. Επίσης, είναι απαραίτητη για την τεχνολογία ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, όπως τα ηλιακά πάνελ και οι ανεμογεννήτριες, οι οποίες διαδραματίζουν κεντρικό ρόλο στην προσπάθεια των ΗΠΑ αλλά και της Ευρώπης για μια ενεργειακή μετάβαση μακριά από τα ορυκτά καύσιμα. Ως ένα μόνο παράδειγμα, η Κίνα διηλύζει το 95% του μαγκανίου σε παγκόσμιο επίπεδο, ένα χημικό στοιχείο που χρησιμοποιείται στην κατασκευή μπαταριών και χάλιβα, παρά το γεγονός ότι από το έδαφο της εξορίσει λιγότερο από το 10% του παγκοσμίου εφοδιασμού της. Δηλαδή, ενώ έχει μόνο το 10% ο δικό της ορυκτό το μαγκάνιο, διηλύζει το 95% παγκοσμίως. Για τη ΣΥΠΑ, των οποίων οι σχέσεις με την Κίνα μπορούν να χαρακτηριστούν επί του παρόντος ως τεταμένες, στην καλύτερη περίπτωση, η εξάρτηση αυτή από βασικούς πόρους που διαθέτει ως επιτοπλίστων η Κίνα εγκυμονεί σοβαρούς κινδύνους εάν η Κίνα αποφασίσει να χρησιμοποιήσει αυτή την κυριαρχία στην αγορά πρώτων υλών ως όπλο ενάντια στη ΣΥΠΑ. Εδώ αντιλαμβάνεστε ότι οι σοβαρές χώρες σχεδιάζουν, έστω και με κάποια αργοπορία, τα βήματά τους για τα επόμενα χρόνια και τις επόμενες δεκαετίες. Εμείς πώς εγκλωβιστήκαμε στον αγωγό TAP, δηλαδή στο αζέρικο πετρέλαιο που κάνει γενοκτονία στους Αρμένιους, και στην Τουρκία που κρατάει τη Βάνα. Αυτό δεν είναι μια εξάρτηση που πρέπει να απασχολεί τους φωστήρες που μας κυβερνούσαν και μας κυβερνούν και θα μας κυβερνούν? Να δούμε λοιπόν. Γίνεται μια πολύ σημαντική εκδήλωση στην Ουάσιγκτον, την οποία διοργανώνει το Φόρουμ των Δελφών, η HALC, η Hellenic Leaders, μια ομογενειακή οργάνωση στις ΗΠΑ και η εφημερίδα Καθημερινή. Εκεί είδα σημαντικές προσωπικότητες, είδα ότι μίλησε και ο Ρούμπιν, ο οποίος είναι αγαπημένος της εκπομπής μας όπως ξέρετε, ο Μάικ Ρούμπιν. Είπε πολύ σημαντικά πράγματα ο Μενέντες. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι λίγο κουραστικό, αλλά θα πρέπει να δούμε τι είπε, καθώς επίσης και ο Βαν Χόλεν, ο Κρίς Βαν Χόλεν και αυτός μίλησε. Να δούμε λοιπόν τι είπε ο Μενέντες, γιατί πάνω σε αυτό το θέμα θα έχουμε εξελίξεις. Η στενή αμυντική συνεργασία με τις ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ αποτελεί μια ασπίδα που προσφέρει αποτρεπτική ισχύ στην Ελλάδα, εκτίμησε ο γερουσιαστής Ρόμπερτ Μενέντες κατά τη διάρκεια του Delphi Economic Forum στην Ουάσιγκτον. Ο γερουσιαστής έκανε αναλυτική αναφορά σε όλα τα βήματα των τελευταίων ετών που έχουν αναβαθμίσει ουσιαστικά την αμυντική συνεργασία μεταξύ των δύο πλευρών και λειτουργούν προς όφελον τόσο της Ελλάδας όσο και των ΗΠΑ. Τώρα, ένα από τα πράγματα που πρέπει να σκεφτούν οι γείτονες της Ελλάδας, που μπορεί να είναι ανταγωνιστικοί, είναι αυτό που μερικοί αναρωτιούνται αν είναι ορθό για την Ελλάδα να έχει δηλαδή αυτή τη σχέση με τους συμμάχους της στο ΝΑΤΟ και τις ΗΠΑ. Λοιπόν, περιμένετε ένα λεπτό. Θέλετε να χτυπήσετε μια χώρα που έχει αμερικανική παρουσία στον κόλπο της Σούδας? Θέλετε να χτυπήσετε μια χώρα που έχει τέτοια αμερικανική παρουσία στην Αλεξανδρούπολη? Πιστεύετε πραγματικά ότι είναι έξυπνο? Δεν νομίζω να είναι έξυπνο να κάνει κάποιος κάτι από αυτά, γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος. Η Ελλάδα δεν έκανε τίποτα για να προκαλέσει την Τουρκία. Οπότε
Τα κίνητρα είναι σίγουρα ανταγωνιστικά. Αλλά αυτή η αμυντική συνεργασία δίνει μια άλλη διάσταση στο να βοηθήσουμε την Ελλάδα να βρεθεί σε μια ενισχυμένη αμυντική θέση μέσα από τη συμμαχία με τη ΣΥΠΑ. Ο Μενέντες εξέφρασε για μία ακόμα φορά την πάγια αντίθεσή του στο αίτημα της Τουρκίας για τα F-16, λέγοντας: «Όταν με μια χώρα έχουμε κοινές αξίες και υπάρχει επίσης ένα στρατηγικό συμφέρον, δεν έχω πρόβλημα να δώσω το πράσινο φως ως πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων που έχει δικαιοδοσία επί του θέματος. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να υπογράψω υπό αυτές τις συνθήκες. Αλλά όταν μια χώρα κάνει ακριβώς τα αντίθετα, τότε ναι, έχω πρόβλημα να συμφωνήσω σε μια τέτοια είδους πώληση». Σαφές μήνυμα έδωσε. Συνεχίζοντας, ο Μενέντες αποκάλυψε ότι πριν από 2 μέρες άναψε το πράσινο φως για την πώληση των F-35 στην Ελλάδα. Βάσει της διαδικασίας πρέπει να συμφωνήσουν επίσης ο Ρεπουμπλικάνος Αντιπρόεδρος της Επιτροπής Jim Rees, καθώς και ο Πρόεδρος και Αντιπρόεδρος στην αντίστοιχη Επιτροπή στη Βουλή, Michael McCall και Gregory Mix. Όταν εξασφαλιστεί αυτή η συνένεση, τότε η Αμερικανική κυβέρνηση θα ειδοποιήσει επίσημα το Κογκρέσο για την πώληση των F-35 στην Ελλάδα και από εκεί και πέρα θα ακολουθήσει η προβλεπόμενη διαδικασία για την επικύρωση της Αμυντικής Σύμβασης. Είμαι ικανοποιημένος διότι πριν από 2 μέρες υπέγραψα το αίτημα για τα F-35 προς την Ελλάδα. Το έκανα όχι επειδή είμαι θαυμαστής του ελληνικού λαού. Το έκανα επειδή αυτή είναι μια χώρα που μοιράζεται τις αξίες μας και είναι ευθυγραμμισμένη μαζί μας σε σημαντικούς τομείς. Για τη δημοκρατία, τα ανθρώπινα δικαιώματα, το κράτος δικαίου, μια χώρα που δεν είναι εχθρική απέναντι στους γείτονές της, αλλά είναι ακριβώς το αντίθετο, είπε ο Μενέντες. Επίσης, υπογράμμισε, εδώ είναι κάτι πολύ σημαντικό που αφορά πλέον τη στρατηγική των ΗΠΑ στην Ανατολική Μεσόγειο, υπενθύμησε πόσο σημαντικό είναι το νομοσχέδιο East Med Act για την Ανατολική Μεσόγειο, το οποίο έδωσε μια νέα όθηση στην αμερικανική εμπλοκή στην περιοχή. Όπως τόνισε, ακόμα και αν η Τουρκία υπό τον Ερντογάν ήταν η Τουρκία που θα θέλαμε να είναι, δηλαδή ένα κοσμικό κράτος με ισχυρές νατοικές αξίες, με το οποίο θα μοιραζόμασταν τις αξίες μας για τη δημοκρατία, το κράτος δικαίου και τα ανθρώπινα δικαιώματα, ακόμα και τότε θα χρειαζόμασταν μια στρατηγική για την Ανατολική Μεσόγειο. Και έτσι αυτό που προσπάθησα να κάνω με το νομοσχέδιο που έγινε νόμος ήταν να πείσω τις αμερικανικές κυβερνήσεις να δουν την Ανατολική Μεσόγειο μέσα από μια διαφορετική δυναμική, μια δυναμική που δημιουργεί οικονομικές ευκαιρίες, μια δυναμική που ξεκλειδώνει τα ενεργειακά κοιτάσματα της Ελλάδας, της Κύπρου καθώς και του Ισραήλ. Μια δυναμική μέσα από την οποία μπορεί να υπάρξει μια ισχυρότερη σχέση ασφάλειας. Καταπληκτική η αναφορά του αυτή. Τώρα, όσον αφορά το εμπάργκο που ίσχυε εναντίον της Κύπρου, ο Μενέντες εξέφρασε την ικανοποίησή του για την άρση του εμπάργκου, αναγνωρίζοντας παράλληλα ότι η Κυπριακή Δημοκρατία έχει κάνει σημαντικά βήματα για να περιορίσει τη ρωσική επιρροή. Είμαι ικανοποιημένος όταν βλέπω ότι με την παρότριση και με τη βοήθειά μου ήρθε το εμπάργκο όπλων προς την Κύπρο, όχι επειδή η Κύπρος επρόκειται να αγοράσει έναν τόνο επιθετικού ή αμυντικού εξοπλισμού, αλλά επειδή ήταν πολύ σημαντικό να αναγνωριστεί το δικαίωμα της Κύπρου να το κάνει. Όπως επίσης και το γεγονός ότι η Κύπρος έκανε πολλά σημαντικά πράγματα συμπεριλαμβανομένης της απαγόρευσης ελιμενισμού των ρωσικών πλοίων. Και αυτό έγινε πριν από την εισβολή, τόνισε ο γερουσιαστής. Ο πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων, λοιπόν, έβαλε στο στόχαστρο και τη συνέχιση, αυτό είναι επίσης κάτι πολύ σημαντικό, τη συνέχιση της παράνομης κατοχής της Κύπρου, καλώντας την Αμερικανική κυβέρνηση να επιδείξει μια πιο στεναρή στάση και να συνεργαστεί με την Ευρωπαϊκή Ένωση για την άσκηση πίεσης προς την πλευρά της Άγκυρας. Όπως τόνισε, αυτό που είναι απαράδεκτο είναι ότι για σχεδόν μισό αιώνα το πιο στρατιωτικοποιημένο μέρος στον κόσμο είναι το βόρειο τμήμα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Το μέρος που έχει γίνει αντικείμενο εισβολής και κατοχής, που έχει δυσανάλογο αριθμό τουρκικών στρατευμάτων σε σύγκριση με οποιαδήποτε ασφάλεια ενδέχεται να χρειάζεται. Αν μη τι άλλο, έχει επιθετικές δυνατότητες εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας και πιο πρόσφατες ενέργειες από τον Ερντογάν όσον αφορά την Αμόχωστο, κάτι που παραβιάζει το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να συμμετάσχει κατακρίνοντας αυτή τη στάση. Πρέπει να κάνουμε μια πιο έντονη δουλειά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει να καλεί την Τουρκία να αλλάξει πορεία. Όπως έχω πει, για όσο διάστημα παραμένω γερουσιαστής των ΗΠΑ,
θα εργάζομαι μέχρι να έρθει εκείνη η μέρα που θα φύγει και η τελευταία μπότα του τελευταίου Τούρκου στρατιώτη από τη Βόρεια Κύπρο. Εγώ σας παρακαλώ και σας προκαλώ, ψάξτε και βρείτε δηλώσεις Ελλήνων πολιτικών, μιλώ για κόμματα εξουσίας, γιατί κάποιοι που έχουν 1% μπορεί να τα λένε, και φέρτε μου να την πω. Δεν θα βρείτε, τι να πω τώρα. Λοιπόν, ένας δεύτερος πολιτικός ο οποίος πραγματικά κάνει δηλώσεις έτσι επιθετικές εναντίον της Τουρκίας είναι ο γερουσιαστής Κρίς Βαν Χόλεν. Μιλώντας και αυτός λοιπόν στο 4ο Φόρουμ Νοτιοανατολικής Ευρώπης και Ανατολικής Μεσογείου, σε αυτό που είπαμε που συνδιοργάνωσαν διάφοροι, ένα σημαντικό φόρουμ, υπήρχαν πολλές προσωπικότητες από την αμερικανική πλευρά και από την Ελλάδα πήγαν οι γνωστοί άγνωστοι, οι γνωστοί μάλλον. Ο Βαν Χόλεν τόνισε, συμμετείχε και ο Βαν Χόλεν, ότι η Τουρκία είναι μεν μια πολύ σημαντική χώρα για το ΝΑΤΟ, ωστόσο ο Ερντογάν έχει πάρει ένα πολύ κακό μονοπάτι. Πού οδηγούν τα κακά μονοπάτια? Ο Ερντογάν, όπως είπε, δεν έχει υπάρξει ένας πιστός εταίρος, είναι ένας άπιστος σύμμαχος. Σε περίπτωση που η Τουρκία έδινε το πράσινο φως για την ένταξη της Φινλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, σίγουρα θα μειωνόταν η αντίσταση στη γερουσία. Δηλαδή εδώ, σαν να ανάβει πορτοκαλί φως, να σας ανάψει και πράσινο. Πείτε δηλαδή ναι στη Σουηδία και στη Φινλανδία και θα ανάψει το πράσινο. Όμως αυτό ακυρώνει τη στρατηγική της Ελλάδας, που μέσω διαφόρων ομάδων πίεσης αλλά και του Μενέντες είχαμε βάλει όρους να μην γίνονται υπερπτήσεις. Τι λέει παρακάτω, προσέξτε. Ο Χόλεν επισήμανε ότι κατά την άποψή του υπάρχει ένας αριθμός θεμάτων που πρέπει να αντιμετωπιστούν και τόνισε πως πρέπει να ζητηθούν διασφαλίσεις από την Τουρκία για την προώθηση της πόλης των F-16, εννοώντας τους όρους τους άλλους να μην κάνει υπερπτήσεις. Προαπαιτούμενο πάντως είναι η ένταξη της Φινλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, είπε ο Κρίς Βαν Χόλεν. Ο γερουσιαστής παραδέχθηκε ότι, εδώ είναι το το επικίνδυνο για την Ελλάδα, θα ήταν ασυνήθιστο να νομοθετηθούν περιορισμοί στη χρήση των F-16, δηλαδή να δοθούν υπό όρους με βάση νόμο, ασυνήθιστο είπε, ωστόσο σημείωσε ότι ένας πιστός σύμμαχος στο ΝΑΤΟ δεν παραβιάζει τον αέριο χώρο ενός άλλου συμμάχου στο ΝΑΤΟ. Ευτυχώς που το λένε και κάποιοι άνθρωποι, γιατί εδώ εμείς το κάναμε καθημερινότητα. Επιπλέον αναφέρθηκε στην έξωση της Τουρκίας, στην αποβολή της Τουρκίας από το πρόγραμμα των F-35, λέγοντας ότι οι S-400 απειλούσαν την ασφάλεια της 5ης γενιάς μαχητικών στο μέλλον. Λοιπόν, αυτά λοιπόν και για τον Κρίς Βαν Χόλεν. Εδώ να πούμε ότι, γι' αυτό διάλεξα να αναφερθούμε σε αυτό, ότι κάνει δύο επισημάνσεις. Πρώτον, ας πει το ναι η Τουρκία, εγώ πιστεύω ότι εκεί γίνεται και το παζάρι τώρα, ας πει το ναι η Τουρκία για Σουηδία και Φινλανδία, και τότε αυτό θα επηρεάσει την άποψη της γερουσίας, γιατί το πρόβλημα είναι στη γερουσία. Και επίσης είπε, είναι ασυνείδητο να βάλουμε σε νόμο όρους για τη χρήση των F-16, αλλά πάλι είπε ότι δεν είναι και λογικό να κάνουν υπερπτήσεις, να δούμε τελικά, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Πάντως, άσχετα με το αποτέλεσμα, το γεγονός ότι τόσο καιρό στην Ουάσιγκτον γίνεται συζήτηση για υπερπτήσεις και για όρους που πρέπει να μπουν, ασχέτως αν θα μπουν ή όχι, αυτό είναι μια νίκη, διπλωματική νίκη, όχι της Ελλάδας, γιατί δεν την κάνει την Ελλάδα, των ελληνικών ομάδων πίεσης. Λοιπόν, τώρα πάμε στο επόμενο θέμα. Και εδώ είναι το ζουμί. Λοιπόν, ακούστε. Θα πιω ένα τσάι, γιατί με αυτό το κρύο καταλαβαίνετε. Λοιπόν, ο Νίκος Μελέτης, όπως ξέρετε, είναι διπλωματικός συντάκτης, τώρα είναι και με τον Δένδια στη Λατινική Αμερική, μαζεύουν ψήφους για να συμπληρώσουμε τις 120 επιστολές για να γίνει η Ελλάδα μη μόνιμο μέλος στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Έγραψε ένα άρθρο στο Liberal, το οποίο λέει ότι η Ελλάδα θα αντιμετωπίσει το εξής πρόβλημα που αντιμετώπισε επίσης το 1975. Το 1975 υπήρχαν δύο σημαντικές προσωπικότητες. Ο Σαρμπάνης και ο... εντάξει, μου διαφεύγει το όνομά του τώρα, συγχωρέστε με.
ήταν δύο σημαντικές προσωπικότητες που αυτοί οι δύο γερουσιαστές έβαλαν εμπάργο στην Τουρκία. Να μην πουλιέται τίποτα στην Τουρκία από τις ΗΠΑ. Και τότε το 1975 οι ΗΠΑ, ο κύριος Κίσινγκερ δηλαδή, άσκησε πίεση στην κυβέρνηση Καραμανλή εδώ στην Αθήνα για να πιέσει τους Έλληνες στην Αμερική να άρουν το εμπάργο. Τέλος πάντων να σταματήσουν να πιέζουν για να αρθεί το εμπάργο. Να μην εμποδίζουν την άρση του εμπάργου. Αυτό λοιπόν το ίδιο κινδυνεύουμε να δούμε τώρα. Ότι δηλαδή έχει δουλέψει ο ελληνισμός της Αμερικής. Ακούστε, αυτό είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που θα μπορούσαν να συμβούν. Δηλαδή ο ελληνισμός της Αμερικής. Που εδώ το κράτος, τι να πω, το κράτος της Αθήνας αυτό είναι. Δεν τους δίνει το δικαίωμα να ψηφίσουν. Αυτοί οι άνθρωποι πήραν στην πλάτη τους την αποβολή των F-35. Το Χάλκα έκανε την αποβολή. Πλήρωσε 500.000 νομίζω με μία ολοσέλιδη στη Wall Street Journal και έβαζε τον νόμο με βάση τον οποίο έπρεπε να αποβληθεί η Τουρκία από τα F-35. Και έτσι ξεκίνησε και με άλλες ενέργειες και φτάσαμε στην αποβολή. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν πήραν στην πλάτη τους τις υπερπτήσεις, τα F-16, όλα αυτά. Και όντως πέτυχαν το θαύμα, διότι αυτά που σας διάβασα και ο Κρίς Βαν Χόλ είναι η γυναίκα του είναι Ελληνίδα, ο Μενέντες στο γραφείο του είχε από μικρός βουλευτής ακόμα έναν Έλληνα της Κύπρου. Όλοι αυτοί υπάρχουν επιχειρηματίες που στηρίζουν με νόμιμο τρόπο όλες αυτές τις διαδικασίες. Και τώρα λοιπόν, επειδή έφτασε ο κόμπος στο χτένι και επειδή οι ΗΠΑ προσπαθούν να πείσουν την Τουρκία, πες ναι για τη Σουηδία για να πάρει τα F-16, για να μην έχουν πρόβλημα στη Γερουσία, δεν πάει η ίδια η Αμερική να πείσει τη Γερουσία ή τους Έλληνες, γιατί οι Έλληνες του εξωτερικού είναι και ξεροκέφαλοι, έτσι. Τα έχουν πάρει στο κρανίο και τι πάνε να κάνουν. Έρχονται στην Αθήνα για να πούν στην Αθήνα, στην κυβέρνηση δηλαδή, εσείς δεν λέτε αυτούς που κάνουν λόμπι να σταματήσουν να πιέζουν, να τα δώσουμε, να πάει στην ευχή του Αλάχ, του Ερντογάν, να πάρουν τα F-16. Αυτή την τραγωδία θα ζήσουμε, το ζήσαμε με τη δήλωση που μας στεναχώρησε όλους του Συρίγου, φαίνεται ότι είχε κάποια σχέση το θέμα, απλά θα σας πω τι έγινε τότε. Αποσπάσματα, αυτή λοιπόν δεν θα είναι η πρώτη φορά στην ιστορία που οι Αμερικανοί στρέφονται στην Αθήνα, καθώς το 1975 ο πρόεδρος Φόρτ και ο υπουργός εξωτερικών Κίσινγκερ πίεσαν ασφικτικά, ακούστε τη λέξη, ασφικτικά, τον Κωνσταντίνο Καραμανλή σε δύο συναντήσεις που είχαν στις Βρυξέλλες το Μάιο και στο Ελσίνκι τον Ιούλιο του 1975, προκειμένου η ελληνική κυβέρνηση να ασκήσει την επιρροή της στο ελληνικό λόμπι στο Κογκρέσο με τις ιστορικές φυσιογνωμίες Μπρεδίμα και Σαρμπάνη, να ο δεύτερος ήταν ο Μπρεδίμας, ώστε να αρθεί το εμπάργο όπλων που είχε επιβληθεί στην Τουρκία μετά την τουρκική εισβολή με πρωτοβουλία των δύο. Το επιχείρημα του Προέδρου Φόρτ ήταν ότι έτσι θα άνοιγε ο δρόμος για την επίλυση του Κυπριακού και της βελτίωσης των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Που είδατε τίποτα? Είδατε να ανοίξει ο δρόμος ή να επιλυθεί το Κυπριακό? Προσέξτε τώρα. Ακολουθούν αποσπάσματα των διαλόγων όπως έχουν καταγραφεί στα επίσημα πρακτικά των συναντήσεων από το State Department. Πρόεδρος Φόρτ. Κατάλαβα ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν επρόκειτο να λάβει θέση. Πάντα έλεγα ότι θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε περισσότερο την Ελλάδα και να προχωρήσουμε σε μια ειρηνική διευθέτηση στην Κύπρο εάν αρθεί το εμπάργο. Καραμανλής. Δεν πρέπει να νομίζετε ότι θα έχετε περισσότερη επιρροή. Αλλά δεν θέλω να συνδέσω αυτά τα θέματα. Εναπόκειται σε εσάς να αποφασίσετε για τα όπλα, αλλά κατά την άποψή μου η επιρροή σας δεν θα αυξηθεί με την άρση του εμπάργου, διότι σε τελική ανάλυση προσπαθήσατε και τα δυο, να άρετε το εμπάργο και να συνεχίσετε τις αποστολές όπλων και οι δύο απέτυχαν. Κατά την άποψή μου, ο τρόπος για να επιτευχθεί πρόοδος είναι να πάρετε διακριτικά δεσμεύσεις από τους Τούρκους, έτσι ώστε να μην πληγεί η υπερηφάνειά τους και στη συνέχεια να αρθεί το εμπάργο από την ανάληψη δράσης αργότερα. Αντιλαμβάνομαι ότι δεν επιθυμούν να κάνουν παραχωρήσεις υποπίεση και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο θα πρέπει να πάρετε τη διακριτική συμφωνία τους. Κίσινγκερ. Φοβάμαι ότι αυτό έχει γίνει ένα προσωπικό ζήτημα για ορισμένους ανθρώπους. Οι βουλευτές λένε ότι έχουν μια πηγή στο γραφείο του Έλληνα Πρωθυπουργού που λέει ότι δεν κάνουμε τίποτα για να βοηθήσουμε τους Τούρκους και ότι στην πραγματικότητα θα μπορούσαμε να συνομωτούμε με τους Τούρκους για να δημιουργήσουμε αδιέξοδο. Καραμανλής. Αυτό είναι κουτσομπολιό, δεν είναι αλήθεια.
Αν πρέπει να πω κάτι στην αμερικανική κυβέρνηση, θα το κάνω ευθέως. Δεν θέλω να πω τίποτα για τα μεγάλα κράτη, αλλά είναι απολύτως απαραίτητο για ένα μικρό κράτος να μιλήσει ειλικρινά και έντιμα. Καραμανλής. Η κυβέρνησή μου δεν μπορεί να βοηθήσει την αμερικανική κυβέρνηση και να μιλήσει υπέρ της υποστήριξης του εχθρού. Αυτό θα ήταν πολιτική αυτοκτονία. Περιμένετε να δούμε τώρα, πάντως τώρα την είχαμε τη μια δήλωση. Και να σας πω κάτι. Εγώ σας είπα ότι ο Συρίγος, επειδή γνωρίζω, δεν μιλώ στον αέρα, έχει κάνει πράγματα σε εθνικό επίπεδο που δεν έχουν ξαναγίνει μετά το 1923. Τολμηρά βήματα. Απέναντι στην Τουρκία, στο μειονοτικό εκεί, δεν χρειάζεται να πούμε τώρα να τα αποκαλύψουμε. Πραγματικά λυπάμαι γιατί δέχτηκε ή τέλος πάντων δεν ξέρω αν το έκανε σκόπιμα, γιατί έκανε αυτή τη δήλωση. Αν συνδέεται πάντως με αυτό, είδατε τι είπε ο Καραμανλής. Εάν εγώ κάνω μια δήλωση που βοηθάει τον εχθρό, αυτό είναι πολιτική αυτοκτονία. Και βλέπω πόσο τον βρίζουν στο δικό του λογαριασμό στο κανάλι του, πόσες ύβρις δέχεται. Δεν ξέρω πώς θα μπορέσει να το συμμαζέψει αυτό. Πάντως εμείς, επειδή δεν ακυρώνουμε την εθνική του προσφορά, ούτε και τις προθέσεις του αμφισβητούμε, δεν ήξερε να χειριστεί αυτό το θέμα και έκανε λάθος. Εμείς θα συνεχίζουμε να βάζουμε τα βίντεο του στο κανάλι μας, γιατί πιστεύω ότι εάν κάνουμε ένα συνολικό απολογισμό, δεν ακυρώνεται από αυτή τη δήλωση. Εντάξει. Πάμε τώρα στο 8ο θέμα. 8ο θέμα είναι Κύπρος. Λοιπόν, στην Κύπρο, όπως ξέρετε, θα μιλήσουμε για τις εκλογές χωρίς να κάνουμε παρέμβαση. Μια αναφορά να κάνουμε, να ξέρουμε γιατί κατηγορούμε τους άλλους γιατί δεν μιλάνε για την Κύπρο. Να μιλήσουμε κι εμείς. Είπαμε ότι βγήκε πρώτος ο Χριστοδουλίδης με 32,1, δεύτερος περίπου 0,4, δεύτερος ο Μαυρογιάννης με 29,5 πόσο, δηλαδή 2,5 μονάδες διαφορά. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι ο Χριστοδουλίδης δέχθηκε, η πρωτοβουλία Χριστοδουλίδη δέχθηκε κομματικές πιέσεις τις τελευταίες μέρες, γιατί είχε 7, 8, 10 μονάδες διαφορά από τον δεύτερο. Τελικά αυτή η διαφορά έπεσε στο 2,5. Ο Μαυρογιάννης έκανε την μεγάλη έκπληξη, θα έλεγα. Μέχρι πριν 2 εβδομάδες ήταν κάτω από 20% και ερχόταν συνήθως τρίτος. Ξεπέρασε τον Αβέροφ και έφτασε στο 29,5%. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα τεράστιο δίλημμα στο Δυσί, όπως είπαμε. Υπήρχε μάλλον, διότι ξεκαθάρισε χθες. Τι θα γίνει, τι στάση θα κρατήσει τις εκλογές. Ο Μεν Χριστοδουλίδης προέρχεται από τους κόλπους του Δυσί. Ο Δε Μαυρογιάννης δεν είναι στέλεχος του ΑΚΕΛ, στηρίζεται όμως από το ΑΚΕΛ, είναι ένας κεντροαριστερός. Κάποιοι λένε ότι είναι και, ακόμη και κεντρός ή και κεντροδεξιός πολιτικός, αλλά στηρίζεται από το ΑΚΕΛ. Τι συμβαίνει λοιπόν εκεί τώρα? Έρχεται ο Χριστοδουλίδης, επιδίωξε μέσω του Αναστασιάδη να πάρει την στήριξη του Δυσί, να συγκυβερνήσει δηλαδή. Το Δυσί, η πολιτική γραμματεία συσκέφτηκε και αποφάσισε να ψήφο κατά συνείδηση, που τι σημαίνει αυτό? Όταν λέμε ψήφο κατά συνείδηση, αυτό σημαίνει ψηφίστε Μαυρογιάννη. Γιατί υπήρχαν και οι διαρροές, ονόμαζαν προδότη τον Χριστοδουλίδη, και εδώ είδα και διάφορες αναφορές Ελλήνων της Κύπρου. Προδότης είναι αυτός που προδίδει την πατρίδα, όχι προδίδει το κόμμα του. Αυτό δεν είναι προδότης. Τώρα μην ξεφτελίζουμε και τις λέξεις, βαριά λέξη είναι. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δέχθηκε πολύ λάσπη από το δικό του κόμμα ο Χριστοδουλίδης, φαίνεται ότι οι σκληροί κομματικοί θα ψηφίσουν τον Μαυρογιάννη. Υπάρχει αυτό το 26%, δηλαδή από το 26% ένα κομμάτι θα πάει στο Μαυρογιάννη. Ένα μέρος του Δυσί όμως, που δεν θέλει να ψηφίσει ΑΚΕΛ, ίσως οι σκληροί δεξιοί, αυτοί που έχουν τις παλιές ανόητες κατά την άποψή μου αγκυλώσεις σε σχέση με το παρελθόν, εξίσου ανόητες είναι και οι αγκυλώσεις του ΑΚΕΛ,
Αυτά τώρα είναι πράγματα 21ο αιώνα, να πηγαίνεις με όρους του 19ου και το 20ου, είναι χαζομάρα είναι. Εν πάση περιπτώσει, οι σκληροί πιστεύω ότι θα πάνε στο Χριστοδουλίδη. Υπάρχει ένα 6%, δεν είναι λίγο, του ΕΛΑΜ, που είναι ένα κόμμα εθνικιστικό. Θα έλεγα ότι ξαδερφάκι της Χρυσής Αυγής, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Δεν χρησιμοποιούν βία και δεν είναι υβριστικοί, δηλαδή δεν είχαμε τα φαινόμενα που είχαμε εδώ. Είναι πιο προσεκτικοί αυτοί. Ένα 6% αυτοί πιστεύω ότι θα πάνε όλοι στον Χριστοδουλίδη. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι θα έχουμε ντέρμπι. Μέχρι στιγμής αυτά που βλέπουμε φαίνεται ότι θα έχουμε ντέρμπι με μια ελαφρά προπορία του Χριστοδουλίδη. Να δούμε πόσο θα μπορέσουν οι μηχανισμοί του ΔΣ να επηρεάσουν τους ψηφοφόρους να πάνε στον Μαυρογιάννη. Αν επηρεάσουν, τότε θα επικρατήσουν ο Μαυρογιάννης. Μέχρι στιγμής όμως φαίνεται ότι έχει μια ελαφρά προπορία ο Χριστοδουλίδης. Εμείς από την πλευρά μας είπαμε δεν εμπλεκόμαστε. Εγώ το Χριστοδουλίδη το γνωρίζω. Έχω πάει και σε κάνα 2 ομιλίες του εδώ. Ήρθε και αυτός και στη δική μου ομιλία. Έχουμε κάνει συζητήσεις για την εξωτερική πολιτική της Κύπρου, τις εμπειρίες του κτλ. Αλλά εύχομαι να γίνει το καλύτερο για την Κυπριακή Δημοκρατία. Και μια που είμαστε στην Κύπρο, να πάμε στο άρθρο που σας υποσχέθηκα. Λοιπόν, φυσικό αέριο. Είναι λίγο μακριά, αλλά δεν πειράζει. Για να τελειώνουμε μετά με τη Συρία και την Τουρκία, με το σεισμό, έχει πολύ ψωμί εκεί. Λοιπόν, γιατί δεν έρχεται το φυσικό αέριο στην Κύπρο, γιατί δεν το φέρνουν, γράφει ο Μάριος Ευρυδιάδης. Είπαμε, ένας πολύ δυνατός πατριώτης, πανέξυπνος, με τεράστιες εμπειρίες, ξέρει το αμερικανικό σύστημα και από την καλή και από την ανάποδη, γιατί υπηρέτησε στην πρεσβεία πριν διδάξει στο Χάρβαρντ και πριν έρθει εδώ γίνει καθηγητής. Ήταν για 10 χρόνια νομίζω στην πρεσβεία της Κυπριακής Δημοκρατίας στον Ουάσιγκτον, ακόλουθος τύπου. Ξέρει δηλαδή, είναι δυνατός. Φέρτε το αέριο στον τόπο, έγραφε το πανό στα φώτα Γαβριλίδη πάνω στο κτίριο Γαβριλίδη στη Λευκοσία πριν αρκετά χρόνια. Ίσως και πριν μια δεκαετία. Πιθανόν να έγραφε στην Κύπρο, δεν είμαι σίγουρος. Επιβεβαίωσε όμως για την ύπαρξη του συγκεκριμένου πανό, είχα και από φίλη δημοσιογράφο με την οποία είχα πρόσφατα σχετική συζήτηση. Το γράφω αυτό διότι η μνήμη παίζει παράξενα παιχνίδια. Δηλαδή δεν οραματίστηκα το πανό λόγω δικού μου ευσεβοποθισμού και μάλιστα τοποθετημένο σε κομβικό σταυροδρόμι, μην το χάσει κανείς. Από τότε και με τις χιλιάδες κείμενα που έχουν γραφεί για την ενέργεια στην Ανατολική Μεσόγειο και τα οικονομικά και πολιτικά συναφή, πάντα αναρωτιόμουν γιατί δεν έρχεται το αέριο στον τόπο, γιατί δεν το φέρνουν. Το αέριο εντοπίστηκε την ίδια περίοδο με Αίγυπτο και Ισραήλ. Εντάξει. Ούτε Αίγυπτος είναι η Κύπρος, ούτε Ισραήλ που σήμερα είναι παράγοντες στον παγκόσμιο ενεργειακό χάρτη. Η Κύπρος όμως είναι ένα κράτος και μπορεί να λαμβάνει αποφάσεις. Δεν είναι μικρό κράτος σε εισαγωγικά, όπως πολλοί θέλουν να το παρουσιάζουν, ώστε να δικαιολογείται ή να εκλογικεύεται η θέση κλισέ. Μα τι να κάνουμε, είμαστε μικροί, άλλοι αποφασίζουν, οι εταιρείες, οι λεφτάδες, οι επενδυτές ή το επαναλαμβανόμενο δεν το επιτρέπει η Τουρκία. Θυμάμαι επίσης και εδώ δεν χρειάζεται επιβεβαίωση, διότι είναι κάτι πρόσφατο, τον υποψήφιο Ανδρέα Μαυρογιάννη να λέει, όπως στο πανό, φέρτε το αέριο στον τόπο και να διερωτάτε γιατί αυτό δεν συνέβη τόσα χρόνια. Ήταν από τις πρώτες του τοποθετήσεις αμέσως μόλις πήρε τη στήριξη του ΑΚΕΛ ως υποψήφιος για την Προεδρία. Μάλιστα στην ίδια δήλωση είπε κάτι ακόμη, αλλά το άφησε αιωρούμενο, πως το 2011-2012 υπήρξαν σχεδιασμοί να δημιουργηθεί ένας αγωγός προς την Κύπρο, αλλά ειδικά συμφέροντα σε εισαγωγικά απέτρεψαν κάτι τέτοιο και πως ήθελε να μάθει το γιατί και έκανε και μια αόριστη αναφορά σε ελλαδικά συμφέροντα. Άλλη παλαβομάρα αυτή, δηλαδή Έλληνες από την Ελλάδα δεν ήθελα να πάω εγώ στην Κύπρο. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Σε πρόσφατες τηλεοπτικές συζητήσεις ο υποψήφιος Μαυρογιάννης επανέρχεται συχνά στο φέρτε το αέριο στον τόπο, εξηγώντας πως θα υποφεληθεί τα μέγιστα η οικονομία, η βιομηχανία, οι επιχειρήσεις, ο τουρισμός, οι οικοδομές, τα νοικοκυριά. Ακούστε το σκεπτικό. Και προχωρεί παραπέρα και λέει, δώστε και στους Τουρκοκύπριους με το ίδιο κόστος, αλλά δεν κάνει πλέον αναφορά σε ειδικά συμφέροντα που δεν αφήνουν να έρθει το αέριο στον τόπο.
Στο φέρτε το αέριο στον τόπο θα επανέλθω, διότι ίσως να είναι η μόνη πράξη που θα απεγκλωβίσει τον τόπο από τον θανάσιμο αναγκαλισμό του επεκτατικού γείτονα και θα οδηγήσει σε λύση χωρίς Κυπριακό. Όμως γιατί μέχρι τώρα δεν ήρθε το αέριο στον τόπο? Εντάξει και πάλι. Το 2013 είχαμε την κατάρρευση της οικονομίας και την αθλιότητα της κλοπής των οικονομιών του κόσμου, μιας κλοπής στην οποία συνέπραξαν το κράτος και ένας εσμός της ελίτ του τόπου με πρωταγωνιστές, κυρίως και όχι μόνο, αετονίχηδες τραπεζίτες, δικηγόρους, λογιστές και δυστυχώς για τον τόπο και δικαστές. Υπήρχαν δύο σχετικά προηγούμενα για την αθλιότητα της κλοπής του 2013. Η οικονομική λαιλασία των εβραϊκής καταγωγής Γερμανών από τους Γερμανούς φασιστοναζί και καπάκι η οικονομική λαιλασία από τους ομοδιάτες τους στην Τουρκία το 1942 κατά Τούρκων υπηκόων ελληνικής, αρμενικής και εβραϊκής καταγωγής. Με τη διαφορά πως η λαιλασία του 2013 οργανώθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση με τη συνένεση του κράτους και όχι από φασίστες. Για το 1942 για τους Ναζί λέει ότι πήραν τα λεφτά των Γερμανών Εβραίων και το 1942 οι Τουρκοναζί με το Βαρλίκ-Βεργισί, τον νόμο περί ακίνητης περιουσίας, άρπαξαν τις περιουσίες Ελλήνων, Αρμενίων και Εβραίων της Κωνσταντινούπολης. Όμως το κράτος σταδιακά ορθοπόδησε το Κυπριακό. Ειδικά όμως στο θέμα της ενέργειας, η Λευκοσία έβρισκε και συνεχίζει να βρίσκει μέχρι σήμερα διάφορες αφορμές για να μην λάβει την πιο σημαντική απόφαση μετά την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να φέρει το φυσικό αέριο στην Κύπρο. Οι αφορμές, κάποια τάχατες προβλήματα με το Ισραήλ που εύκολα ξεπερνιούνται εφόσον το ζήτημα τεθεί ως θέμα ασφάλειας του κράτους. Συνήθως επικαλούνται το κόστος. Δεν έχουμε λεφτά, λένε. Και πόσοι λεφτάδες επενδυτές των ιδιωτικών εταιριών επιδιώκουν άλλα? Ακούμε τελευταία και το φεδρό, κατά την άποψή μου, πως πάμε στη λεγόμενη πράσινη ενέργεια και πως σε 4-5 χρόνια θα είναι άνθρακης ο θησαυρός. Να τα λένε αυτά στους Γερμανούς, στους Αμερικανούς, στους Γάλλους και στους προοδευτικούς Νορβηγούς που έχουν βουλιάξει από τα σχετικά κέρδη σε Ινδούς, Κινέζους, Ρώσους, Βραζιλιάνους. Και αν κάνουν τον κόπο να μελετήσουν τα ενεργειακά τους προγράμματα και τους χρονικούς τους ορίζοντες, ίσως σταματήσουν να αερολογούν. Το κόστος παρουσιάζεται ως το μεγαλύτερο και ανυπέρβλητο κόλλημα. Αλλά ο ρόλος του κράτους ποιος είναι τελικά? Το κράτος έχει 3 βασικές υποχρεώσεις έναντι των εντολοδόχων του. Πρώτον και πιο σημαντικό είναι να τους διασφαλίζει από εξωτερικούς και εσωτερικούς εχθρούς. Χωρίς ασφάλεια, ζωή και περιουσία, είπε ο πατέρας του καπιταλισμού Άνταμ Σμιθ, τα λοιπά είναι φρούδες. Δεύτερον, να λογοδοτεί έναντι των εντολοδόχων του. Και τρίτο, συναφές με το δεύτερο, να λειτουργεί ως κράτος δικαίου. Αλλιώς δεν είναι κράτος. Είναι συμμορία ιδιωτικών συμφερόντων. Όταν αρχές του 1981 θα κατέρεε η εμβληματική Harley Davidson, ο καπιταλιστής πρόεδρος Ρίγκαν ορθά αποφάσισε πως αυτό δεν επιτρεπόταν να συμβεί. Αναγνώρισε πως θα ήταν μεγάλο πλήγμα για την Αμερική και έδωσε κρατική χορηγία στην εταιρεία μέχρι να ορθοποδήσει. Η εταιρεία ορθοπόδησε και επέστρεψε όλα τα δανεικά στο κράτος με τόκους αγοράς. Ο Ρίγκαν έπραξε το ίδιο με την εξίσου εμβληματική αλλά χρεοκοπημένη General Motors. Τη δανειοδότησε ή εγγυήθηκε δάνειά της στο κράτος. Ο γνωστός Λι Λακόκα γύρισε την General Motors και πλήρωσε μέχρι το τελευταίο σεντ τα χρωστούμενα. Όλοι δεν γνωρίζουμε τι συνέβη το 2008. 700 δις δολάρια έδωσε η Αμερική από τον κρατικό κορβανά για να σωθούν οι αμερικανικές τράπεζες. Οι τράπεζες ορθοπόδησαν και όλα τα δανεικά ξεπληρώθηκαν με τόκους αγοράς. Πόσα χρειάζεται να φέρουμε το αέριο στον τόπο? 200 εκατομμύρια, 500 εκατομμύρια. Χαρά στα λεφτά, να τα βάλει το κράτος. Δεν τα έχει, να τα δανειστεί μακροχρόνια και να αποπληρωθεί μακροχρόνια. Δεν μπορεί να εκδώσει ομόλογα. Δεν είναι αυτή η δουλειά του κράτους, μας λένε οι όριμοι καπιταλιστές. Να μελετήσουμε το Ρίγκαν για να μάθουν. Αν έρθει το αέριο στην Κύπρο, πόσο θα πουλέται ο ηλεκτρισμός? Από κιλοβατόρες δεν πολύ καταλαβαίνω. Αλλά η τιμή της βενζίνης που την καταλαβαίνουμε όλοι θα πέσει καθοριστικά. Τι θα γίνει γενικότερα στην Κύπρο? Καταρχάς θα μισοκαταρρεύσει η κατοχική οικονομία. Τι θα γίνει με την οικονομία στις ελεύθερες περιοχές? Τα κόστη θα πέσουν κατακόρυφα. Η ανάπτυξη θα εκτιναχθεί. Τα φορολογικά του κράτους επίσης. Τρέχα χαράλαμπε. Και εδώ βρίσκεται το κλειδί για τη λύση χωρίς Κυπριακό. Δηλαδή για λύση χωρίς βαρύδια και δουλείες,
λύση με ασφάλεια, με δημοκρατία, με ευθυνοδοσία και δικαιοσύνη. Στους Τουρκοκύπριους πρέπει να παραχωρηθούν τα ίδια ενεργειακά αγαθά με το ίδιο κόστος. Εξάλλου οι ίδιοι θα τα αναζητήσουν και θα τα επιδιώξουν. Και θα αφήσουν την Άγκυρα με τους ενεργούμενους της πίσω. Αλλιώς αναπόφευκτα θα δημιουργηθεί μια κατάσταση κάπως ανάλογη με αυτή στην Ανατολική Ευρώπη. Είναι λόγω των πραγμάτων που εκεί έπεσαν τα τείχη. Έπεσαν διότι ο κόσμος άρχισε να ψηφίζει με τα πόδια του. Υπάρχουν 2 κυπριακά προηγούμενα που συνηγορούν σε αυτά που υποστηρίζω. Απίστευτες λεπτομέρειες που εγώ δεν τις γνώριζα. Ακούστε. Αρχές του 1970 και λόγω αυξανόμενης οικονομικής ευρωστίας της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά και του τουρισμού που άρχισε να κυριαρχεί, οι τουρκοκυπριακοί θύλακες άρχισαν να καταραίουν. Ήταν τότε, μετά το 1963-1964, που ήταν το σχέδιο πρώτα θύλακες, δηλαδή να μην είναι Τουρκοκύπριοι με τους Ελληνοκύπριους, διότι σταδιακά αυτό ενοχλούσε και το Λονδίνο και την Άγκυρα. Και τους μάζεψαν, τους μάντρωσαν τους ανθρώπους σαν να είναι ζώα στους τουρκοκυπριακούς θύλακες. Όταν όμως μέσα στους θύλακες οι άνθρωποι ζούσαν σε γκέτο και έξω η οικονομία ανθούσε, άρχισαν να καταραίουν οι θύλακες. Ακούστε τι έγινε. Οι Τουρκοκύπριοι εγκατέλειπταν τα γκέτο του Ντενκτάς για ένα καλύτερο μέλλον. Ο Ντενκτάς κατάλαβε πως έχανε το παιχνίδι. Μάλιστα τέλη του 1973 σήκωσε τα χέρια πάνω. Υπάρχει μία επιστολή προς την Άγκυρα από τον Ντενκτάς, εκφωνήθηκε από τον παράνομο σταθμό Μπαϊράκ και καταγράφηκε από τους αμερικανικούς σταθμούς παρακολούθησης, όπου παρακαλεί και προειδοποιεί πως το παιχνίδι χάθηκε. Μπορεί και γι' αυτό να έγινε η εισβολή. Το χάσε το παιχνίδι. Όμως σε λιγότερο από ένα χρόνο ήρθαν τα δικά μας παλικάρια της Φακής και της ακροδεξιάς, θειασότες της Διπλής Ένωσης, όπως τους δίδαξαν οι πάτρονές τους, οι έξω δηλαδή, να πάρουν τα όπλα και να δολοφονούν τον κόσμο. Και όταν νομοτελειακά ήρθαν οι Τούρκοι, πολλοί από αυτούς, άξια παλικάρια της Φακής που ήταν, πήραν τα βουνά του Τροόδος για μια πιο αποτελεσματική άμυνα. Το άλλο προηγούμενο ήταν το 2003, όταν και πάλι ο Ντενκτάς επέτρεψε την ελεγχόμενη διακίνηση από οδοφράγματα ως δικλείδα ασφαλείας. Έτσι απέτρεψε την εσωτερική οικονομική έκρηξη και πάλι λόγω των πραγμάτων. Τούτη τη φορά πρέπει να έχουμε εμείς την πρωτοβουλία. Και στο μόνο τομέα που εμείς μπορούμε να την έχουμε είναι όχι με μεγαλοσχεδιασμούς, αλλά με την έλευση του φυσικού αερίου στην Κύπρο. Η κατακόρυφη πτώση του κόστους της ενέργειας, έστω και αν το κράτος σηκώσει το αρχικό βάρος, θα έχει πολλαπλασιαστικές και καταλυτικές συνέπειες σε όλα τα επίπεδα του τόπου. Η πιο σημαντική από αυτές θα είναι πολιτική. Μαζικά οι ίδιοι οι Τουρκοκύπριοι θα συμμετάσχουν, αφήνοντας πίσω τους τον κάθε Ταλάτ και το κάθε ενεργούμενο της Άγκυρας και του Ερντογάν. Πρόεδρε, όποιος και να εκλεγείς, βγες μπροστά, φέρε το αέριο στον τόπο. Λοιπόν, μιλάμε για ένα εκπληκτικό άρθρο, θα το βρείτε στην ιστοσελίδα μας με τίτλο «Πρόεδρε, φέρε το αέριο στον τόπο». Κύπρος, Πρόεδρε, φέρε το αέριο στον τόπο, για όσοι θέλετε να το αποδελτιώσετε, να το κρατήσετε. Είναι για από αυτά που πρέπει να τα κρατάμε στο μαξιλάρι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τελευταίο θέμα, που κατά την άποψή μου είναι και το μεγαλύτερο και το σοβαρότερο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε καταρχάς με την κριτική που ασκούσαμε για τη Συρία. Ότι δηλαδή, αφού έγινε σεισμός σε 2 χώρες, δεν μπορεί η Δύση, η οποία ευαγγελίζεται τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη δημοκρατία, την ισοπολιτεία, όλα αυτά, να δίνει στον Ερντογάν και να μην δίνει στον Άσαντ. Και η μόνη δικαιολογία, που όμως δεν σχετίζεται με τις αρχές που ότι υπηρετούμε ως Δύση, είναι ότι είναι σύμμαχός μας. Διότι αν βάλουμε μια ζυγαριά, στη μια Ερντογάν και στην άλλη ο Άσαντ, και αρχίζουμε και φορτώνουμε. Ποιος έχει τις περισσότερες παραβιάσεις στα ανθρώπινα δικαιώματα, ποιος έχει κάνει εθνοκαθάρσεις, ποιος έχει κάνει γενοκτονίες, ποιος έχει εισβάλει σε ξένες χώρες, ποιος κάνει παραβιάσεις σε ξένες χώρες, ποιος κάνει επιθετικές ενέργειες, ποιος. Η ζυγαριά θα γύρει εις βάρος του Ερντογάν και υπέρ του Άσαντ. Άρα γιατί τιμωρούμε τον Άσαντ και επιβραβεύουμε τον Ερντογάν? Τι λογική είναι αυτή? Ανθρωπιστικό είναι το ζήτημα, ό,τι στέλνουμε στον άλλον, θα πρέπει να στέλνουμε και στον άλλον. Τι λογική είναι αυτή? Είδα τώρα δηλώσεις από τις ΗΠΑ. Εντάξει, οι ΗΠΑ έχουν την πολιτική τους. Η Ελλάδα όμως δεν μπορεί. Αυτό είναι μια τρέλα. Στέλνουμε στην Τουρκία, σωστά στέλνουμε, θα το πω μετά, και δεν στέλνουμε στον Άσαντ που δεν μας απειλεί, που φιλοξενεί και 1,5 εκατομμύριο Ελληνοορθόδοξους
και που ο λαός εκεί είναι και, θα έλεγα, και πολιτισμικά ίσως και φιλετικά συγγενείς μας από την περίοδο των επιγόνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου και του κράτους των Σελευκηδών. Γιατί λοιπόν αυτό το πράγμα? Γιατί ο κύριος Μητσοτάκης έκανε στον Ερντογάν τηλεφώνημα και δεν έκανε στον Άσαντ? Ο Άσαντ δεν μας έχει απειλήσει ποτέ, ίσα ίσα. Μόνο φιλικά αισθήματα δείχνει στην Ελλάδα. Και ο λαός της Συρίας φυσικά. Μετά από όλα αυτά είδαμε σήμερα ότι ανακοινώθηκε ότι θα στείλουμε και στη Συρία βοήθεια. Τώρα δεν ξέρω αν τα στείλουμε μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάντως λένε ότι θα στείλουμε και συνεργείο. Εντάξει, δεν ξέρω πώς θα βρούμε ζωντανούς. Και να πούμε ότι το δράμα των σεισμοπαθών στη Συρία επιτείνεται λόγω της Τουρκίας που είναι δύναμη κατοχής και στο Αφρίν εκεί είναι η μεγάλη ζημιά που έχει κάνει η Τουρκία την κατοχή και έχει τους τρομοκράτες, τους τζιχαντιστές από πάνω. Και όντως διάβασα ότι μια μισή μέρα μετά το σεισμό έκανε και βομβαρδισμό με πυρά πυροβολικού στο Τελ Ριφάτ εναντίον των Κούρδων. Έλεος πια με αυτή τη χώρα. Έλεος. Επίσης να πω ότι ένας ιερέας εκπρόσωπος, λέει, της Ελληνοορθόδοξης Εκκλησίας στο Χαλέπι, ο Εφρέμ Μαλούλη, είδα τη δήλωση που έκανε στα αγγλικά σε ένα βιντεάκι και είπε ότι χθες βράδυ φιλοξενήσαμε στην εκκλησία μας 1.600 σεισμόπληκτους. Εδώ η δικιά μας η Αρχιεπισκοπή που είναι, τι κάνει? Πετάει χαρταετό? Εγώ δεν λέω σε όλους να στείλουμε, χριστιανοί, μουσουλμάνοι, γεζιντίδες, αλλά εν πάση περιπτώσει έχεις εκεί Ελληνοορθοδόξους και κάνεις ότι δεν καταλαβαίνεις. Λοιπόν, είδα ότι έστειλε ένα συνεργείο η Αίγυπτος στην Τζιντερές, είναι μια πόλη κουρδική μέσα στο Αφρίν, το κατεχόμενο Αφρίν, όπου η Τουρκία κάνει εθνοκάθαρση και έβγαλαν και κάποια παιδιά και οι Ρώσοι έστειλαν κάποιο συνεργείο και εμείς είπαμε. Τέλος πάντων, να ξαναπώ ότι διάβασα χιλιάδες σχόλια, κυρίως στο Twitter. Αυτά που διάβασα για την ελληνική αποστολή, τι να σας πω, είναι η ύμνη των Τούρκων υπέρ της Ελλάδας, υπέρ των Ελλήνων. Δεν είδα ένα αρνητικό σχόλιο. Μιλώ για χιλιάδες. Και τι έχει γίνει? Εγώ επιμένω στο ανθρωπιστικό. Άλλωστε είμαστε στην Αντιόχεια και στην Αλεξανδρέτα, όπου εκεί υπάρχουν και καμιά 15 ελληνικά χωριά, ελληνοορθόδοξα, αραβόφωνοι ελληνοορθόδοξοι, από αυτούς στέκεται ακόμα όρθιο το Πατριαρχείο. Άρα είμαστε σε μια περιοχή που έχουμε και ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Εν πάση περιπτώσει στην περιοχή είναι Κούρδοι, Άραβες κυρίως και Τούρκοι, εντάξει, αλλά επαναλαμβάνω, για ανθρωπιστικούς λόγους το στείλαμε, αλλά παράλληλα βγάλαμε από το μυαλό και από την ψυχή των πολιτών της Τουρκίας το δηλητήριο που ενστάλλαξε ο Ερντογάν τόσον καιρό με την προπαγάνδα. Θα έρθουμε νύχτα, θα σας βαρέσουμε, θα σας κάνουμε. Αυτό δεν είναι τεράστιο εθνικό κέρδος? Γιατί λοιπόν αντιδράτε ορισμένοι? Τι στείλουμε εχθρός? Παραμένει εχθρός της Τουρκία. Είπαμε δεν παραμένει. Και τις αθλιότητες θα συνεχίσει να τις κάνει. Αλλά εμείς τι χάνουμε? Κερδίζουμε ή χάνουμε από αυτό? Κερδίζουμε και σε διμερές επίπεδο και σε διεθνές επίπεδο. Άρα εντάξει, τώρα να μην τρελαθούμε. Διατηρεί ο καθένας το δικαίωμα να έχει την άποψή του. Αλλά σας λέω ποιες είναι οι πτυχές και όπως τις βλέπω μέσα από την Τουρκία. Τώρα, είπα και χθες, λέω και σήμερα. Το κόλπο του κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης του Ερντογάν, ποιο είναι τώρα το μότο που χρησιμοποιούν? Θα λέτε ότι είναι θέλημα του Αλλάχ και Καντέρ, δηλαδή το γραφτό μας, η μοίρα μας, και στις δουλειές του Θεού δεν πρέπει να ανακατευόμαστε. Το είδα χθες και σε ανθρώπους που μίλησα εγώ μέσα στην Τουρκία, που οι άνθρωποι που πρόσχυνται στο ΑΚΕΠ λένε αυτό, τι να κάνουμε, ο Αλλάχ. Και σήμερα το είπε και ο Ερντογάν στον Καραμάν Μαράς. Πήγε στο Μαράς επίσκεψη και μιλώντας με μια γυναίκα, είδα το βίντεο, λέει Καντέρ, λέει, τι να κάνουμε. Το γραφτό ήταν αυτό. Έχασε η γυναίκα τα παιδιά της, τα εγγόνια της και λέει Καντέρ. Άρα ήταν γραμμή του κόμματος να λένε τα ίδια. Και ρωτάει κάποιος, εντάξει, λέει Καντέρ, όχι στον Ερντογάν. Εντάξει, λέει, ήταν θέλημα Θεού, Αλλάχ. Τις πολυκατοικίες, 16-18 ορόφους, χωρίς σίδερα και χωρίς κολόνες, που επέτρεψε το κράτος του Ερντογάν να τις στήσουν. Και αυτό ήταν θέμα του Αλλάχ. Ξέρετε τι λένε? Γιατί μπλέκετε τέτοια πράγματα, λέμε τα θεία? Αυτό είναι ύβρις, μην το κάνετε. Εκεί που σδριμώχνονται δηλαδή, για να δείτε ποια είναι τα επιχειρήματά τους. Τα επιχειρήματά τους είναι, προσέξτε, το κράτος
και το τζαμί. Έτσι κρατάνε αυτό το λαό πειθαρχημένο. Όταν χάσουν τον έλεγχο τρελαίνονται. Και τρελάθηκε χθες ο Ερντογάν. Είδα ένα βίντεο του, ο οποίος ακούστε τι είπε. Μιλάμε, καταρχάς το πρόσωπό του υπήρχε μίσος. Δηλαδή τη στιγμή που θρηνεί 10-15 εκατομμύρια άνθρωποι θρηνούν τους ανθρώπους τους, αυτός βγήκε με μίσος και είπε για όσους γράφουν διάφορα και προσπαθούν να προκαλέσουν χάος στην Τουρκία, να ξέρουν ότι τους παρακολουθούμε και ότι μόλις τελειώσουμε από το σεισμό θα έρθει η σειρά τους, θα τους πιάσουμε όλους. Δηλαδή είναι δυνατόν ηγέτης μιας χώρας να είναι σε εθνικό πένθος, να καθίσει και να μαλώνει με τον κόσμο και να ξερνάει μίσος? Κάθισα λοιπόν και διάβασα από κάτω σε αυτή την ανάρτηση τα σχόλια. 99% εναντίον του Ερντογάν. 99%. Και στην ανάρτηση που έλεγε θα επισκεφθεί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στο Μαράς, εκεί που ήταν ο πρώτος σεισμός, από κάτω 90% ήταν μην έρχεσαι, μην έρχεσαι, μην έρχεσαι, μην έρχεσαι. Να έρθει βοήθεια, μην έρχεσαι. Θα έρθεις με 100 αυτοκίνητα, θα εμποδίσεις και τη βοήθεια. Δεν σε θέλουμε, μην έρχεσαι. Άρα άρχισαν μεγάλα προβλήματα. Προσέξτε τι άλλο. Απαγορεύει από το Τάντβαν, το Τάντβαν είναι ένας νομός στη λίμνη Βαν. Όχι νομός, δήμος. Τον κέρδισε το HDP με 75%. Το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, HDP. Εκεί λοιπόν έστειλε μερικά φορτηγά με βοήθεια για τους σεισμόπληκτους. Και ο έπαρχος τα γύρισε πίσω. Για να μην φανεί ότι το κουρδικό κόμμα ότι βοηθάει τους σεισμόπληκτους και κερδίσει πολιτικούς πόντους. Αυτή είναι. Δεν είναι αυτό απόφαση του επάρχου. Είναι κεντρική απόφαση του Ερντογάν, ο οποίος απαγορεύει τους άλλους μητροπολιτικούς δήμους της Κωνσταντινούπολης να εμπλακεί στη διαδικασία διάσωσης ή και βοήθειας, και παρόλα αυτά ο Ιμάμογλου μετέφερε κάποια μηχανήματα που έχει και είδα σήμερα ότι έσβηναν τη φωτιά στο λιμάνι της Αλεξανδρέτας. Παρεμπιπτόντως, Έλληνες δημοσιογράφοι. Βγάλτε το Ισκεντερούν τώρα. Αλεξανδρέτα λέγεται. Αλεξανδρέτα λέγεται. Βάλτε σε παρένθεση Ισκεντερούν. Και το Χατάι Αντιόχεια λέγεται. Ο Αντίοχος, επίγονος του Μεγάλου Αλεξάνδρου, εντάξει, μην παραβιάζετε κι εσείς την ελληνική ιστορία. Αντιόχεια, παρένθεση Χατάι. Δεν κάνουμε κακό, δεν στρεφόμαστε, δεν διεκδικούμε τίποτα. Την ιστορική πραγματικότητα αποτυπώνουμε με τις λέξεις που χρησιμοποιούμε. Εκεί λοιπόν έβαλε να σβήνουν τη φωτιά που ξανά άναψε στο λιμάνι και ο Κιλισδάρογλου μοιράστηκε στο Twitter αυτήν την διαδικασία και είπε εμείς είμαστε εκεί, ελάτε να μας συλλάβετε. Απείλησαν τους δημάρχους του ΑΚΠ και των Κεμαλικών και των άλλων κομμάτων να μην εμπλακούν γιατί θα συλληφθούν. Γι' αυτό είπε ο Κιλισδάρογλου, ελάτε να μας συλλάβετε. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά τις απώλειες, τώρα είναι γύρω στις 11.012, αλλά οι υπολογισμοί λένε ότι θα γίνουν δεκάδες χιλιάδες. Τώρα δεν θέλω να πω, είναι και μακάβριο, πάντως θα αυξηθούν. Αυτά λοιπόν δεν αφήνουν, HDP. Λοιπόν, τώρα τι άλλο.